Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 15 Απριλίου του 2024. Τον κόψαμε στη μέση τον Απρίλη, δύσκολες καιρικές συνθήκες. Τώρα δεν θέλω να μπούμε πάλι σε ατέρμονες συζητήσεις και να αρχίσουμε να πλακωνόμαστε όπως γίνεται συνήθως στην Ελλάδα. Αλλά αυτό που συμβαίνει είναι αφύσικο. Δεν είδαμε καταρχάς χειμώνα, δεν είδαμε άνοιξη. Δηλαδή, συγγνώμη, λέγαμε παλιά ότι θα έχουμε δύο εποχές αντί για 4. Από το χειμώνα θα πηγαίνουμε κατευθείαν στο καλοκαίρι. Δηλαδή δεν θα υπάρχει άνοιξη, δεν θα υπάρχει φθινόπωρο. Τώρα τι γίνεται? Από το καλοκαίρι πάμε ξανά στο καλοκαίρι, χωρίς χειμώνα. Τι γίνεται? Τα δέντρα έχουν τρελαθεί πάνω, μου λένε τώρα. Πάνε τα παιδιά, ενώ εμείς η ανθοφορία αρχίζει στις 15 Μαΐου, 15 Απριλίου και έχει αρχίσει η ανθοφορία. Τρελαίνονται τα δέντρα. Δεν προλαβαίνουν να κυοφορήσουν, να βγάλουν, να ξεκουραστούν το χειμώνα. Τρελαίνεται η φύση. Ξέρω εγώ τι να πω, πώς καταφέραμε, εμείς καταστρέψαμε τον πλανήτη. Είναι φυσικό φαινόμενο? Δεν το ξέρω αυτό. Λοιπόν, να ξεκινήσω από ένα θέμα εθνικού ενδιαφέροντος και δεν είναι κομματικό. Είναι η απόφαση του Πρωθυπουργού να τοποθετήσει στο ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας το Φρέντι Μπελέρι, τον έγκλειστο στις φυλακές της Αλβανίας Φρέντι Μπελέρι. Ο Φρέντι Μπελέρι, για όσους αναρωτιούνται πώς είναι δυνατόν, γεννήθηκε στην Αλβανία ως μέλος της ελληνικής εθνικής μειονότητας, αναγνωρισμένη είναι, γι' αυτό έχουν και σημαίες ελληνικές εκεί. Και έχει διπλή υπηκότητα, άρα δικαιούται, αφού έχει ελληνικό διαβατήριο, να είναι υποψήφιος. Υπήρχαν διάφορες ενστάσεις, κυρίως από την κυρία Αλεξάνδρα Παπαδοπούλου, αλλά αυτό καταρχάς είναι πολιτικά ή μάλλον θα έλεγα εκλογικά, ψηφοθερικά μια ενέργεια σοφή. Θεωρώ ότι πολλές δεκάδες χιλιάδες παλιών ψηφοφόρων της Νέας Δημοκρατίας που ήταν αποφασισμένοι να μην ψηφίσουν Νέα Δημοκρατία, τώρα για να δουν τον Μπελέρι στη Βουλή να ταχώνει στο ράμα, πιστεύω ότι θα ψηφίσουν. Επίσης λένε ότι επειδή ο Βελόπουλος είχε συζητήσει με το γιο του Μπελέρι να τον κατεβάσει υποψήφιο, έτσι, αλλά εν πάση περιπτώσει, εάν η αντίδραση των πολιτών που έλεγαν δεν ψηφίσουν Νέα Δημοκρατία υποχρέωσε τον Μητσοτάκη, αυτόν ο οποίος έχει μαζέψει όλο το συμμυτολόι γύρω του, που σημαίνει εθνοαποδομητές και υπέρ της εκχώρησης κυριαρχικών δικαιωμάτων, για να μην σας πω και κυριαρχίας στην Τουρκία. Θα σας το αποδείξω σε λίγο. Για να αναγκαστεί να πάρει τον Μπελέρι, πάει να πει ότι νίκησαν οι πολίτες. Η διαρροή των ψηφοφόρων. Δηλαδή και να πήγαν κάποιοι να το είπαν, μα τι κάνεις τώρα με τον Μπελέρι, θα μας χαλάσεις τη μόστρα. Τους είπε, δεν πάτε να αυτό, που εγώ θα χάσω την τέτοια μου. Είναι μια νίκη των πολιτών αυτή. Ασχέτως αν δεν γίνεται με τον τρόπο που θέλουμε. Εντάξει. Άρα έχουμε πει ότι σε αυτό το κανάλι και σε αυτή την εκπομπή θα λέμε τα σωστά και τα λάθος. Εγώ σας το έχω ξαναπεί, δεν ήμουν σίγουρος, δεν ξέρω όλες τις διπλωματικές πτυχές αυτής της κίνησης. Αλλά το γεγονός ότι θα εκλεγεί, εκτιμώ ότι θα εκλεγεί. Φυσικά κάποιοι θα κλαίνε τώρα, αυτοί που ήταν στο όριο από το ψηφοδέλτιο θα κλαίνε. Εν πάση περιπτώσει όμως, ο Μπελέρης είναι ένας άνθρωπος που αγωνίστηκε για τα συμφέροντα και για τα δικαιώματα των Ελλήνων, της Χιμάρας και κατ' επέκταση και τα εθνικά μας συμφέροντα. Άρα είναι μια σωστή ενέργεια και την πιστώνουμε στον κύριο Μητσοτάκη. Έχουμε πει τα σωστά και τα λάθος. Πάμε τώρα στα δικά μας. Όταν λέω στα δικά μας εννοώ στην Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο. Καταρχάς κάναμε προχτές, γράψαμε την εκπομπή την Πέμπτη και είπαμε ότι όταν θα δείτε την εκπομπή, πιστεύω ότι όταν θα προβάλλεται η εκπομπή Κυριακή μεσημέρι, πιθανόν να έχουμε μια άλλη κατάσταση στη Μέση Ανατολή. Την είχαμε, ήταν οι βομβαρδισμοί. Κάναμε την εκπομπή με 3 πρέσβεις, την εκπομπή γεωπολιτικά με 3 πρέσβεις στο κανάλι της Ναυτεμπορικής. Με τον κύριο Αϊφαντή, τον κύριο Χρυσανθόπουλο και τον κύριο Τσαμαδό. Ο κύριος Αϊφαντής είναι γνωστός, είναι ο άνθρωπος ο οποίος σήκωσε στις πλάτες του μεγάλο μέρος της
της υπόθεσης αυτή που ξεκινήσαμε και την συνεχίζουμε για την Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο. Ήταν μαζί του ο κύριος Χρυσανθόπουλος, η μάνα του είναι Μπότσαρη, από την οικογένεια των Μποτσαρέων, και ήταν και ο κύριος Τσαμαδός από την οικογένεια των Τσαμαδών των Μπουρλοτιέριδων. Καταλαβαίνετε τι γίνεται τώρα. Δείτε την εκπομπή, αφορά την Κύπρο και τον Τάσο Παπαδόπουλο. Έχω πάρει πολλά μηνύματα από τους Έλληνες της Κύπρου. Δείτε την. Πάμε τώρα να δούμε το θέμα της Επιτροπής. Έχουμε πει ότι γράφοντας διακήρυξη.gr, όπως το ακούτε, όλα γιώτα, διακήρυξη με λατινικά.gr, σας πηγαίνει στην ιστοσελίδα που μπορείτε να διαβάσετε την διακήρυξη της Επιτροπής και να γίνετε και μέλη, να γράψετε το όνομά σας. Όμως έχουμε και καινούργια εξέλιξη. Αποφασίστηκε από την πλειονότητα των μελών της Επιτροπής η κάθοδος στις εκλογές, στις ευρωεκλογές, με τον τίτλο «Συμμετέχω για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο». Άρα το κίνημα αυτό δεν είναι κόμμα, επαναλαμβάνω, είναι κίνημα, λέγεται «Συμμετέχω». Το ποιοι θα συμμετέχουν στο Ευρωψηφοδέλτιο θα το δούμε μέχρι την Παρασκευή. Γίνονται διεργασίες. Πάντως έχουμε φτάσει στις 3.000 τα μέλη. Πιστεύω ότι μέσα στον Απρίλιο πρέπει να ξεπεράσουμε τις 10.000. Δηλαδή πρέπει οι αναστολές που έχει οποιοδήποτε να τις βάλει στην άκρη. Δεν αναλαμβάνει καμία υποχρέωση, δεν υπογράφει κανένα συμβόλαιο για να του έρθει καμιά πανταχούσα μετά. Να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Γιατί το λέω αυτό? Μου είπε ο Σταύρος που τα παρακολουθεί, στην Ελβετία, νομίζω 110-120.000 πολίτες υπέγραψαν τα σχετικά, τα προβλεπόμενα από το Σύνταγμά τους, και τι αποφάσισαν? Αποφάσισαν να ξεκινήσουν διαδικασία για την αλλαγή του συντάγματος της Ελβετίας και να προβλέπεται, να απαγορεύεται στην Ελβετία να συμμετέχει, είπαμε όταν υπάρχει συνέχεια, να συμμετέχει σε κυρώσεις εναντίον χωρών οι οποίες αποφασίζονται από θεσμούς που δεν έχουν σχέση με το Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών, και να διασφαλιστεί συνταγματικά η ουδετερότητα της χώρας. Δεν έχει σημασία η ορθότητα ή όχι αυτής της απόφασης. Σημασία έχει ότι οι πολίτες δεν εναποθέτουν τις ελπίδες τους σε τίποτα. Τώρα θα πω τη λέξη, μου έρχεται, δεν θέλω να την πω, αλλά μου έρχεται και θα την πω. Σε τίποτα σαπιοκυλιάδες συνταγματολόγους να αναγράψουν το Σύνταγμα. Το Σύνταγμα το γράφουν οι πολίτες. Και προσέξτε πώς οι πολίτες συνηθίζουν να συμμετέχουν στα κοινά. Είδα μια συνέντευξη της Δημάρχου της Γενέβης, νομίζω της Γενέβης ή της Λοζάνης. Της Λοζάνης, τέλος πάντων, είναι Ελληνίδα. Έχει κάνει 100.000 θεάσεις. Στην ΕΡΤ έδωσε τη συνέντευξη. Τη ρωτάει ο δημοσιογράφος, πώς ξεκινήσατε, λέει, την ενασχόληση με την πολιτική? Λέει, από το γυμνάσιο. Δηλαδή, στο γυμνάσιο, λέει, εδώ υπάρχει θεσμός, δεν είναι όπως τα δικά μας τα 15 μελή. Υπάρχει θεσμός που οι μαθητές κάνουν τη δική τους βουλή, έχουν το δικό τους προϋπολογισμό και τους ανατίθενται συγκεκριμένες υπευθυνότητες, όπως για παράδειγμα τη λειτουργία του σχολείου, τη λειτουργία του κηλικείου, την αγορά ακόμα και σχολικών πραγμάτων πιο φτηνά κτλ. Για να μπαίνουν σιγά σιγά οι πολίτες από μικροί, πριν οριμάσουν και έρθουν σε ηλικία ψηφοφορίας, να αποφασίζουν για τους εαυτούς και για το σύνολό τους. Ακούστε, όχι, δεν μπορούμε και δεν πρέπει να εμπιστευτούμε την πορεία της κοινωνίας μας και της χώρας σε μια ομάδα η οποία αποφασίζει κάθε φορά από ένα κόμμα. Είναι 5 άτομα στην ουσία, μην νομίζετε. Αυτοί αποφασίζουν για το ποιοι νόμοι θα ψηφιστούν, τι στάση θα τηρήσει η Ελλάδα, όπως για παράδειγμα σε αυτά που συμβαίνουν στην Ουκρανία, στο Ιράν, στο Ισραήλ. 5 άτομα, χωρίς να ρωτούν κανέναν. Βασικά ένα με τη γυναίκα του κάθε φορά που εμπλέκεται, και κάνα 2 γύρω εκεί σφουγγοκολάριος,
Είναι δυνατόν να εμπιστευτούμε τη χώρα μας και την πορεία της Ελλάδας και της Κύπρου σε 3-4 άτομα? Οι πολίτες λοιπόν, πρέπει οι πολίτες, για όσους δεν λένε ότι εντάξει ρε τώρα ποιος θα... Όχι κύριοι, θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά να σκεφτόμαστε, να αποφασίζουμε και να έχουμε υπευθυνότητα στις αποφάσεις μας. Οι πολίτες. Γι' αυτό συμμετέχω, γι' αυτό Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο. Να ξεκινήσουμε θεματικά και σιγά σιγά να απλώσουμε σε όλα τα ζητήματα. Άρα διακήρυξη.gr, μπαίνουμε, συμμετέχουμε και προχωράμε. Να δούμε τώρα τα παρακάτω και σας είπα μια απόδειξη. Περιμένετε λίγο. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Στο επόμενο θέμα μας είναι μια συνέντευξη που έδωσε ο κύριος Ροζάκης στο δημοσιογράφο τον κύριο Μιχαηλίδη της Ελληνικής Ραδιοφωνίας Τηλεόρασης. Λοιπόν, στο στούντιο του πρώτου προγράμματος της Ελληνικής Ραδιοφωνίας, είναι στην ΕΡΤ αλλά είναι στη ραδιοφωνία, 91,6 και 105,8 στην εκπομπή Καθρέφτης με τον Χρήστο Μιχαηλίδη, βρέθηκε στις 5 Απριλίου καλεσμένος ο κύριος Ροζάκης, ο οποίος συνομίλησε με τον δημοσιογράφο για το ζήτημα που αφορά τη σχέση μας με την Τουρκία, οι οποίες μοιάζουν να μπαίνουν σε νέο δρόμο μέσα σε ένα εντελώς διαφορετικό αυτή τη στιγμή γεωπολιτικό σκηνικό που είναι κοντά μας και μας επηρεάζει. Λοιπόν, ακούστε τι είπε ο κύριος, αναφέρθηκε στην επικείμενη επίσκεψη του κύριου Μητσοτάκη στην Άγκυρα. Λέει: πιστεύω ότι όταν φτάσουμε στη συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν θα έχουμε φτάσει επίσης και σε κάποια εξέλιξη στον πολιτικό διάλογο. Ο πολιτικό διάλογο κάνει η κυρία Παπαδοπούλου με τον ομόλογό της, τον Τούρκο. Ο πολιτικός διάλογος διεξάγεται αυτή τη στιγμή ανάμεσα στους δύο υφυπουργούς εξωτερικών. Αυτό λοιπόν θα καθοδηγήσει και τις συζητήσεις οι οποίες θα γίνουν, διότι είναι ο βασικός πόλος όπου αυτή τη στιγμή διαμορφώνονται τα ελληνοτουρκικά. Προσέξτε, δύο άτομα αποφασίζουν για μας, για τα νησιά μας, για τα 12 μίλια, για τα χωρικά ύδατα. Δύο άτομα. Δύο άτομα και μετά άλλα δύο, ο Μητσοτάκης με τον Ερντογάν, χωρίς να ρωτήσουν κανέναν. Καλά, δεν το χωράει ο ανθρώπινος νους, έτσι. Λοιπόν, βέβαια μέχρι σήμερα δεν έχουμε τρομερές εξελίξεις σε αυτό το χώρο. Πώς δεν έχουμε? Έχουμε την ανακοίνωση του τουρκικού υπέξ που λέει μην κάνετε τίποτα, προσέξτε, στις Κυκλάδες, έτσι. Η τελευταία συνάντηση που έγινε στην Άγκυρα ήταν μια συνάντηση λίγο πολύ διερευνητική, λέει ο κύριος Ροζάκης, λόγια του, και όχι γνωριμίας, όπου το κέντρο του θέματος το οποίο επελέγει ήταν η μετανάστευση, αλλά δεν προχώρησαν καθόλου σε θέματα τα οποία αφορούν το τρίπτυχο των ελληνοτουρκικών. Ξαφνικά το ένα θέμα έγινε τρίπτυχο και έτσι πονηρά, χωρίς να το καταλαβαίνει ο πολλής κόσμος, γιατί μας έχουν αποκοιμήσει χρόνια τώρα, το κάνει τρίπτυχο και κοιτάξτε πόσο πονηρά βάζει ένα θέμα το οποίο δεν θα το καταλάβει κάποιος. Λοιπόν, δηλαδή ποιο είναι το τρίπτυχο? Αιγιαλίτιδα ζώνη, δηλαδή χωρικά ύδατα, υφαλοκρηπίδα και οικονομική ζώνη. Θα επανέλθω. Τουλάχιστον από τις δημοσιογραφικές πληροφορίες που έχουμε, αυτό είναι το θέμα. Αν υπάρχει κάτι άλλο, αυτό δεν το γνωρίζω. Τώρα από εκεί και πέρα το ζήτημα είναι όταν θα συναντηθούν οι δύο πρωθυπουργοί, θα πρέπει να προωθήσουν τα πράγματα πέραν αυτού του μεταναστευτικού. Διότι είναι πολύ μεγάλο ζήτημα το μεταναστευτικό για το θέμα των συνόρων, της προστασίας των συνόρων, αλλά έχει σημασία αυτή τη στιγμή να λύσουμε το κεντρικό τρίγωνο του, πάλι το τρίγωνο. Μην πάει ενός άλλα τρίγωνα, αυτό το τρίγωνο των θεμάτων. Δηλαδή η Αιγιαλίτιδα, η υφαλοκρηπίδα και η οικονομική ζώνη, τα οποία είναι και το μόνο που μας ενδιαφέρει εμάς και μας αφορά, διότι όλα τα άλλα τα απορρίπτουμε. Όλα τα άλλα τα απορρίπτουμε. Ξέρετε ποιος είναι ο κεντρικός εθνικός στόχος της Τουρκίας από τις αρχές της δεκαετίας του 90? Ξέρετε ποιος είναι? Να αποτρέψει η Τουρκία την Ελλάδα την επέκταση των χωρικών υδάτων. Είναι ένα αναφέρετο δικαίωμά μας και εδώ ο κύριος Ροζάκης μας προαναγγέλει πονηρά, το βάζει μετάλλα, ότι θα συζητήσουμε και αυτό. Ξέρετε τι θα γίνει? Θα δώσουμε το δικαίωμα, θα απεμπολίσουμε το δικαίωμα για να πούμε στους Τούρκους δεχτείτε οριοθέτηση. Ξέρετε τι θα πούνε οι Τούρκοι? Ό,τι δίνεις στις συζητήσεις το θεωρούσαν κεκτημένο. Και μετά μένουν οι δικές τους διεκδικήσεις. Γιατί αυτοί δεν υποχωρούν πουθενά.
Δεν μας είπαν ότι θα υποχωρήσουν πουθενά για να πάμε. Δεν είπαν οι Τούρκοι ότι θα υποχωρήσουν από κάτι. Είπαν ότι εμείς λέμε ότι τα 152 νησιά, νησίδες και βραχονησίδες στο Αιγαίο δεν ανήκουν στην Ελλάδα. Είναι αδιευκρίνησης κυριαρχίας. Και πρέπει να καθίσουμε στο τραπέζι να συζητήσουμε τι ανήκει σε ποιον. Δηλαδή η διχοτόμηση του Αιγαίου είναι αυτό το πράγμα, έτσι, ξεχάστε το. Και τώρα τι μας λέει ο κύριος Οζάκης? Bye bye 12 μίλια. Σας ερωτώ λοιπόν, οι πολίτες έχουν κανένα λόγο, έχουν κανένα δυνατότητα να πούν την άποψή τους? Τι θέλουν τέλος πάντων? Μπορεί να θέλουμε εμείς να αυτοκτονήσουμε. Όλοι μαζί, αν θεωρούν αυτή η αυτοκτονία το 12 μίλια. Γιατί πρέπει να περάσει το δικό τους? Ποιοι είναι αυτοί? Τι είναι αυτοί? Από πού παίρνουν δύναμη? Από πού έχουν λαϊκή νομιμοποίηση να τα κάνουν όλα αυτά? Γι' αυτό λοιπόν συμμετέχω, γι' αυτό Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο, και δεν είδατε τίποτα ακόμα τι θα κάνει η Εθνική Κυριαρχία. Πάντα δημοκρατικά μέσα στην νομιμότητα θα θέσουμε και θα αναδείξουμε τα θέματα όπως αναδείξαμε προχθές στην τηλεόραση ναυτεμπορική στο Κυπριακό, όσο μπορέσαμε στα 50 λεπτά. Εδώ είμαστε λοιπόν. Να πάμε λίγο στο Κυπριακό, γιατί είπαμε ότι είναι ένα θέμα που μας... Θυμάστε, είχε πάει ο Κουτσούμπας, ο Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ, είχε πάει στην Κύπρο και για την παρουσίαση του βιβλίου της Εμίνας Διγενή και για να έχει επαφές με τους Κυπρίους. Η Εμίνα Διγενή είναι βουλευτής του ΚΚΕ και παρουσιάστηκε στην Κύπρο και ήταν ομιλητής. Και εκεί έκανε κάποιες δηλώσεις ο Κουτσούμπας. Αλλά αυτές οι δηλώσεις δεν είναι καινούργιες, δεν είναι δικιά του άποψη. Γιατί στο ΚΚΕ κανένας δεν λέει την άποψη του. Είναι της Κεντρικής Επιτροπής, πώς το λένε. Για να δούμε εδώ τι μας λέει ο Αλέκος Μιχαηλίδης για το θέμα. Και κόντα έπεσαν να τον φάνε τον άνθρωπο. Να τον φάνε κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι θεωρούν ότι έχουν την επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος και ξέρουν καλύτερα από όλους. Και όποιος λέει μια άλλη άποψη, πάνε να του πάρουν το κεφάλι. Γιατί εμείς είπαμε εσείς να μην λέτε ότι είναι καλή η διζωνική και η δικοινοτική? Να πείτε εσείς, να πούμε και εμείς. Όποιος λέει ότι δεν είναι καλή και οδηγεί σε apartheid και σε διχοτόμηση, τον αρχίζουν τους χαρακτηρισμούς. Να πάμε πολύ γρήγορα γιατί δεν έχουμε χρόνο σήμερα. Το πρόβλημα, λέει, δεν είναι ο Αλέκος Μιχαηλίδης στο Φιλελεύθερο. Κατακρίβιαν τίτλος «Μίλησε εναντίον της κοινοτικής διζωνικής ομοσπονδίας, σκοτώστε τον». Τίτλος. Κατακρίβιαν το πρόβλημά τους δεν είναι μόνο ο Κουτσούμπας, ο οποίος απλώς μετέφερε την άποψη της Πολιτικής Επιτροπής του ΚΚΕ για το Κυπριακό. Το πρόβλημά τους είναι με όσους έχουν άλλη άποψη από τη δική τους ή της καθεστικίας τάξης. Το πρόβλημά τους είναι με όσους έχουν άλλη άποψη από αυτή που πιθανότατα υποβάλλεται. Γι' αυτό έπεσαν να φάνε το Γενικό Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, ο οποίος επισκέφτεται την Κύπρο μεταξύ 28 και 31 Μαρτίου και μετέφερε την άποψη ότι η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία είναι διχοτομική λύση, άποψη που εξέφρασε με τον πιο επίσημο τρόπο το ίδιο το κόμμα σε προ-δεκαετίας απόφαση της Πολιτικής Επιτροπής, αλλά και προ-20ετίας όταν ήταν. Ούτε αυτό το γνωρίζουμε και είπαμε ότι εδώ θα λέμε τα σωστά και τα αληθή. Το ΚΚΕ ήταν το μοναδικό κόμμα που είχε πάρει απόφαση καταστατική, θεσμική, εναντίον του σχεδίου Ανάν και μάλιστα ήταν πολύ δυναμικά. Εν ολίγης ο Κουτσούμπας δεν είπε κάτι δικό του, ούτε κάτι της Μόσχας, όπως λένε διάφοροι για να τον ακυρώσουν. Επανέλαβε την αγωνία πολλών, τόσο εντός όσο και εκτός ΚΚΕ, τόσο Ελλαδιτών όσο και Κυπρίων, για την Διγενοτική Διζωνική Ομοσπονδία. Όπως το είπε και σε συνέντευξη που παραχώρησε στο Φιλελεύθερο την Κυριακή 31 Μαρτίου. Εκτιμήσαμε ότι ο επώδυνος συμβιβασμός που οδήγησε στη θέση για την Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, η οποία διαχρονικά ήταν κυρίως θέση της αστικής τάξης της Τουρκίας και του τουρκοκυπριακού κράτους σε εισαγωγικά, και έφτασε να θεωρείται θέσφατο και θέση αρχής σε εισαγωγικά, εξελίσσεται στην ουσία σε διχοτομική λύση σε δύο συνιστώντα κράτη. Αυτά είπε ο Κουτσούμπας. Πρόκειται για ανησυχία που εκφράζεται πολύ πριν υπάρξει ο Κουτσούμπας,
ανησυχία που συκοφαντείται και λασπολογείται ως εθνικιστική, διότι δεν επικροτεί τον συμβιβασμό. Ποιο συμβιβασμό? Την παράδοση στην ουσία. Έτσι αισθάνονται όλοι αυτοί ότι έχουν το ηθικό πλεονέκτημα να λιδωρούν όποιον εναντιώνεται στην ΔΟΔΟ και πήρε το ποτάμι και τον κομμουνιστή Δημήτρη Κοτσούμπα. Μέχρι και ότι πέρασε περισσότερο χρόνο με πρώην στελέχη των Νέων Οριζόντων και αντιομοσπονδιακούς νεολαίους που κινούνται στην περιφέρεια του ΕΛΑΜ, παρά με στελέχη του ΑΚΕΛ. Έγραψε ένα Σαΐνι, χωρίς βέβαια να καταθέτει ονόματα ή κάποιες συγκεκριμένες συναντήσεις. Λες και θα συναντούσε ποτέ ο Κουτσούμπας νεολαίους που κινούνται στην περιφέρεια του ΕΛΑΜ? Μπούρδες. Άλλωστε, έγνοια όλων αυτών που ξεσκίστηκαν να καταγγέλνουν τον Κουτσούμπα, σε λίγο θα μας πούμε ότι αυτός φταίει για τη μη λύση, είναι απλώς να επισκιάσουν και να ακυρώσουν τις παρεμβάσεις του που δεν ακολουθούν τα τετριμένα και τα βαρετά της νομιμοποίησης της ήττας. Τέλος πάντων, είπαμε, το πρόβλημά τους δεν είναι μόνο ο Κουτσούμπας, αλλά οποιοσδήποτε τολμά να μιλήσει εναντίον της ΔΟΔΟ. Πώς τολμά να υποστηρίζει ότι η λύση της Ζωνικής Ομοσπονδίας θα οδηγήσει στη διχοτόμηση? Έγραφε ο ίδιος αναλυτής της πλημμύρας, σαν να του θύμωνε κιόλας που έχει άποψη, τον αποκάλυψε δε κόκκινο εθνικιστή. Τι φεδρότητες, τι αθλιότητες σε έναν τόπο που καταστράφηκε από τους κάθε λογής λογοκριτές και τους φασίστες που δεν μπορούσαν να ακούσουν αντίθετη άποψη και έκαναν συνεχώς του κεφαλιού τους αισθανόμενοι ότι έχουν ηθικό πλεονέκτημα. Βλέπετε, αυτοί που υπήρξαν στον Κυπριακό κομματικό σωλήνα δεν μπορούν να ανεχτούν κάποιον που δεν συνενεί στην οτοπία τους. Αλλά αν μπορούσαν, θα έκαναν και γλωσσάρι για να επιβάλλουν μια νέα γλώσσα. Το έκαναν. Κάποιος το πλήρωσε για να επιβάλλουν μια νέα γλώσσα κατά την οποία θα απαγορεύεται οποιαδήποτε αμφισβήτηση του ΔΟΔΟ. Σχεδόν το έκαναν. Το έκαναν, τι σχεδόν. Θα ήθελαν τα μωρά να γεννούνται με πλακάτ. Λύση τώρα, ή ζήτω η Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία, ή σφάξε με πασά μου να γιάσω για να είναι ήσυχοι. Μα επειδή αυτό δεν γίνεται, βαφτίζουν όποιον τους καπνίσει εθνικιστή, κόκκινο ή γαλάζιο, και κοιμούνται ήσυχοι με τη συνείδησή τους, γιατί έκαναν το νεοφασιστικό τους καθήκον. Οι γεμπελίσκοι. Πάμε τώρα. Είπαμε προχθές ότι ο μόνιμος αντιπρόσωπος της Τουρκίας έστειλε τις 11 Μαρτίου μια επιστολή στον ΟΗΕ, με την οποία στην ουσία ζητούσε να ακυρωθούν τα ψηφίσματα του ΟΗΕ που δεν συμφέρουν την Τουρκία. Και ήρθε τώρα η μόνιμη αντιπρόσωπος της Κύπρου και έγραψε τη δικιά της επιστολή, η οποία ζήτησε να κυκλοφορήσει ως έγγραφο του Συμβουλίου Ασφαλείας η κυρία Μιχαήλ, μόνιμη αντιπρόσωπος της Κυπριακής Δημοκρατίας του ΟΗΕ, και απαντάει ένα προς ένα στην διπροσωπεία, την υποκρισία, αλλά και το θράσος, το απίθμενο θράσος της Τουρκίας να ζητάει από το ΟΗΕ και το Συμβούλιο Ασφαλείας να ακυρώσει τον εαυτό του, τα ψηφίσματά του. Λέει λοιπόν, η κυριαρχία και η εδαφική ακεραιότητα των κρατών υπό επίθεση πρέπει να τη χάνουν προάσπισης, ανεξάρτητα από το πού προέρχονται οι επιθέσεις ή πόσο διαρκούν, λέει η κυρία Μιχαήλ στην επιστολή της. Πρόσθεσε ότι αυτή η αρχή ισχύει και για την περίπτωση της Κύπρου, η οποία συνεχίζει να υποφέρει από τις συνέπειες της παράνομης στρατιωτικής εισβολής της Τουρκίας και της συνεχιζόμενης παράνομης στρατιωτικής κατοχής του 36% της εδάφους της. Αντιθέτως, ο μόνιμος αντιπρόσωπος της Τουρκίας εμπλέκεται σε μια μάταιη προσπάθεια να δικαιολογήσει την επιθετικότητα προς την Κύπρο και να νομιμοποιήσει την εγκαθίδρυση ενός υποτελούς αποσχιστικού καθεστώτος, καταφεύγοντας σε ιστορικό ρεβιζιονισμό και αλλίωση βασικών γεγονότων. Η Τουρκία βρίσκεται σε πλήρη αντίθεση με την ενιαία και συνεπή υποστήριξη της διεθνούς κοινότητας για την ανεξαρτησία, την κυριαρχία και την εδαφική ακεραιότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας, όπως απερίφραστα εκφράζεται σε διαδοχικά ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας, τα οποία η Τουρκία ζητάει να ακυρωθούν. Άρα, τέλος. Να πούμε επίσης ότι στην Κύπρο συνήλθε χθες το πρωί το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, η Κύπρος έχει Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας. Συγκροτήθηκε με απόφαση του Νίκου Χριστοδουλίδη, λειτουργεί. Χθες το πρωί λοιπόν συνεκλήθη και εργάστηκαν πάνω σε 4 άξονες. Πρώτον, στο θέμα των Βρετανικών βάσεων, να πούμε ότι θα πάμε τώρα στο Ισραήλ-Ιράν, 2 ζεύγοι Eurofighter τυφώνες απογειώθηκαν και έπαιξαν ρόλο, δηλαδή
βοήθησαν το Ισραήλ να αντιμετωπίσει την πυραυλική επίθεση που δέχτηκε προχθές το βράδυ. Το θέμα είναι ότι αν αυτό συνιστά εμπλοκή της Κυπριακής Δημοκρατίας, όπως τα έχουμε κάνει, δεν συνιστά. Γιατί οι Βρετανοί κάνουν ό,τι θέλουν και δεν ρωτάνε. Δηλαδή απογειώνονται από το ακροτήρι, αλλά περνάνε από τον αέριο χώρας Κυπριακής Δημοκρατίας και δεν ζητούν άδεια. Το κάνουν. Δεν ζητούν άδεια γιατί δεν το ζητάει η Κυπριακή Δημοκρατία. Δηλαδή λέει είμαι απικία στην ουσία. Αυτό λέει. Τέλος πάντων, αυτό το θέμα συζητήθηκε στο κατά πόσο η χρήση της βάσης, αλλά έχουν και σταθμούς ακρόασης έτσι πέρα στη Δεκέλεια και από εκεί καθοδηγούνται και από το ραντάρ που είναι στο χωριό, στο κουρδικό αλεβιτικό χωριό Κιουρετζίκ της Μαλάτιας, υπάρχει ένα ραντάρ και ένα παρόμοιο υπάρχει και στο Ισραήλ, είναι ραντάρ αμερικανατοϊκό αυτό, το οποίο εξυπηρετεί ακριβώς αυτόν τον σκοπό. Έγκαιρη προειδοποίηση για πυραυλικές επιθέσεις. Άρα η Τουρκία, άσε τι λέει και τι κάνει εναντίον του Ισραήλ, συμμετείχε δια του ραντάρ αυτού, δια της άδειας που έδωσε στους Αμερικανούς. Αυτό παίρνει σήματα, τα στέλνει στο ΝΑΤΟ, το ΝΑΤΟ τα στέλνει την ίδια στιγμή στο Ισραήλ και το Ισραήλ κανονίζει την άμυνά του. Άρα συζητήθηκε το πρώτο, ο ρόλος των Βρετανικών βάσεων. Το δεύτερο είναι η ασφάλεια και η ευθύνη της Κυπριακής Δημοκρατίας για να παρέχει προστασία σε τυχόν στόχους τρομοκρατικών επιθέσεων και αναφέρεται σε χιλιάδες Ισραηλινούς που κατοικούν στην Κύπρο, που έχουν εταιρείες, που έχουν άδεια παραμονής, έχουν αγοράσει ακίνητα που μπορεί να αποτελέσουν στόχο. Επίσης, η Κύπρος μπορεί να παίξει ένα ρόλο ασφαλούς σταθμού διαμετακόμισης μεταφοράς πολιτών από τις χώρες που είναι σε κίνδυνο στη Μέση Ανατολή προς τη Δύση. Η Κύπρος άρα πρέπει να είναι έτοιμη να παίξει αυτόν τον ρόλο. Και το τέταρτο είναι το μεταναστευτικό, που η Κύπρος κινδυνεύει με καταστροφή. Εάν ήδη κινδυνεύει από την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί στο Λίβανο μόνο από την αποσταθεροποίηση εν μέρη της Συρίας, σκεφτείτε τι θα γίνει αν πάμε σε μια χαοτική κατάσταση. Θα είναι χιλιάδες που θα έρχονται κάθε μέρα στην Κύπρο. Αυτός είναι ο στόχος της Τουρκίας, να καταστρέψει την Κύπρο. Και γι' αυτό ο Χριστοδουλίδης με την Φόντερ Λάιεν θα μεταβούν τις επόμενες μέρες στο Λίβανο με ένα πακέτο με χρήματα να προσπαθήσουν να πείσουν την κυβέρνηση του Λιβάνου να ελέγξει τις ακτές της, η οποία είπε ρε παιδιά, όσα χρήματα και να μας δώσετε, αφού είναι 3 το 50% του πληθυσμού του Λιβάνου είναι πρόσφυγες, Σύριοι. Μάλιστα πήρε απόφαση η Κύπρος να μην γίνονται δεκτές αιτήσεις για παροχή ασύλου σε Σύριους. Τα έχουμε πει αυτά, ξέρετε ποια είναι η λύση? Αντί να πάνε στο Λίβανο, να πάνε στη Δαμασκό ο Χριστοδουλίδης και η Ούρσουλα Φόντερ Λάιεν και να πατήσουν πόδι και στην Αμερική και στο Λονδίνο και ποιος άλλος δεν ξέρω αποφασίζει. Να πάνε στον Άσαντ και να το πούνε όρισέ μας μια περιοχή που μπορούν να έρχονται οι τέτοιοι, να μην τους πειράξεις, να τους δίνουμε από 30.000 ευρώ πόσα, να κάνουν τα σπίτια τους, να ξαναγυρίσουν και να μην τους ξαναπειράξεις. Που αυτό είναι καλό και για τη Συρία, θα ξαναπάρει πίσω τους πολίτες της, θα υπάρχει και μια οικονομική ανάπτυξη. Αντί να τα δίνουν στην Τουρκία που προκάλεσε το πρόβλημα, πρέπει να τα δίνουν στα θύματα της πολιτικής της Τουρκίας, αν θέλετε και το Άσαντ, για όπου φταίει ο Άσαντ. Αυτή είναι η λύση. Τι να σου κάνει ο Λίβανος, διαλυμένο κράτος είναι. Λοιπόν, να περάσουμε γρήγορα τώρα στο Ισραήλ. Το Ισραήλ μετά την επίθεση, της επίθεσης είναι το επόμενο θέμα που θα συζητήσουμε. Αποφάσισε να συνεχίσει τις επιχειρήσεις στη Ράφα. 2 ταξιαρχίες θα ξαναμπούν στη Γάζα, στη λωρίδα της Γάζας και ετοιμάζει την επίθεση και στη Ράφα. Μάλιστα δηλώνει το Υπουργείο Άμυνας ότι οι όμηροι είναι στη Ράφα. Άρα άλλη μία επιπλέον αιτία για να μπουν εκεί. Επίσης έχουμε αντιπρόταση της Χαμάς, η οποία δηλώνει είναι μια πρόταση που θα λειτουργήσει σε 3 φάσεις. Για να τη διαβάσουμε να δούμε τι ακριβώς. Σύμφωνα με την Ισραηλινή εφημερίδα Χααρέτζ, η Χαμάς προτείνει ο Ισραηλινός στρατός να σταματήσει τις επιχειρήσεις σε πρώτη φάση για 6 εβδομάδες και να αποσυρθεί από τα αστικά κέντρα. Ακόμη θέλει να δει επιστροφή των εκτοπισμένων στη βόρεια λωρίδα της Γάζας. Την περίοδο αυτή το Παλαιστινιακό Ισλαμιστικό κίνημα θα αναζητήσει τους ομήρους
και θα επαληθεύσει την κατάστασή τους στην πρώτη φάση. Δηλαδή που δεν θα υπάρχουν επιχειρήσεις, θα ψάξουμε, θα βρούμε που είναι για να προετοιμάσουμε την παράδοσή τους. Στη δεύτερη φάση, ο Ισραηλινός στρατός θα αποσυρθεί από ολόκληρη τη λωρίδα της Γάζας και μόνο τότε θα αρχίσει η ανταλλαγή ομήρων με φυλακισμένους. Για κάθε έναν όμηρο θα αφήνουν 30 φυλακισμένους και ανάμεσα σε αυτούς, για κάθε μέλος του Ισραηλινού στρατού 50 και ανάμεσα σε αυτούς 30 άτομα που εκτείουν ποινή ισόβιας κάθριξης Παλαιστίνη. Οι όμηροι που είναι νεκροί και άμαχοι στρατιωτικοί θα παραδοθούν στις Ισραηλινές αρχές στην τρίτη και τελευταία φάση, αφού αρθεί η πολιορκία της λωρίδας της Γάζας και αρχίσει η ανοικοδόμηση, πάντα κατά την αντιπρόταση της Χαμάς. Ο Ισραηλινός στρατός είπε ότι είναι στη Ράφα, ότι πρέπει να κάνουμε εκεί επιχείρηση. Τώρα, συνεχίζει σήμερα τις επιχειρήσεις ο Ισραηλινός στρατός στη λωρίδα της Γάζας και λέει δεν πρόκειται η επίθεση που δεχτήκαμε από το Ιράν να εκτρέψει το Ισραήλ από την επίτευξη των στόχων που έχει τεθεί, που έχει θέσει στην λωρίδα της Γάζας κατά τη Χαμάς. Μολονότι δεχτήκαμε επίθεση από το Ιράν, δεν χάσαμε από τα μάτια μας ούτε για μία στιγμή τη ζωτική αποστολή μας στη Γάζα, που συνίσταται να σώσουμε τους ομήρους μας που βρίσκονται στα χέρια της Χαμάς, εντολοδόχου του Ιράν, δήλωσε ο Ντανιέλ Χαγκαρί, εκπρόσωπος των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων. Είπε ότι θα αναπτυχθούν 2 ταξιαρχίες εφέδρων στον Παλαιστινιακό θύλακα. Υπάρχουν όμηροι στη Ράφα, μας είπε ο Χαγκαρί. Ο Νετανιάχου είναι αποφασισμένος για την επίθεση ευρείας κλίμακας στη Ράφα. Χθες κάποιοι πήραν, επειδή κυκλοφόρησε μια φήμη ότι μπορούν να φύγουν από τον νότο να πάνε στο βορρά, δηλαδή στην πόλη της Γάζας, κάποιοι ξεκίνησαν, έπεσαν μερικές βολές και ξαναγύρισαν πίσω. Τώρα, λοιπόν, πάμε στην επιχείρηση του Ιράν. Να βάλουμε τα πράγματα στη σειρά τους. Διότι στο τέλος, αλήθεια το λέω, αυτά που βλέπω, οι συμπεριφορές είτε από επισήμους, εννοώ τις ανακοινώσεις της κυβέρνησης, είτε από δημοσιογράφους, είτε και από πολίτες που σχολιάζουν, δείχνουν ότι είμαστε σε μια κοινωνική αλλοφροσύνη. Πραγματικά. Να βάλουμε τα πράγματα στη σειρά τους λοιπόν. Το Ισραήλ δέχεται επιθέσεις εδώ και καιρό, από τότε που ο Κασίμ Σουλεϊμάνι έκανε αυτό το αρχιτεκτόνημα με τους πληρεξούσιους του Ιράν στη λωρίδα της Γάζας, στον Λίβανο, στη Συρία, στο Ιράκ και στην Ιεμένη. Έχει κάνει εκεί ένα θαυμάσιο αρχιτεκτόνημα, μέσω του οποίου το Ιράν, χωρίς να εκτίθεται το ίδιο αμέσως ως κράτος, εμέσως εκτίθεται, επιτίθεται στο Ισραήλ. Δηλαδή το Ισραήλ τρώει μπόμπες, οι οποίες μπορεί να είναι και κατασκευής ιρανικής, αλλά είναι στα χέρια της Χεσμολάχ, των Χούθη κτλ. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν υπάρχει. Ξεκίνησε ο πόλεμος λοιπόν, η εισβολή της Χαμάς στο Ισραήλ, η εισβολή του Ισραήλ στη λωρίδα της Γάζας. Μπήκε η Χαμάς, είχε 1.200 νεκρούς, ήταν μια βάρβαρη εισβολή, με βιασμούς, με απίστευτη βαρβαρότητα και αγριότητα, αλλά αυτό που έγινε στη Ράφα είναι πολλαπλάσιο στη Γάζα από αυτό που έκαναν οι Χαμάς. Πώς θα το κάνουμε αφού οι αριθμοί μιλούν? Μιλάμε για 34.000 νεκρούς, οι μισοί και παραπάνω είναι παιδιά και γυναίκες που δεν έχουν σχέση με αυτό που έχει στοχοποιήσει το Ισραήλ. Αυτά δεν μπορούμε να μην τα λέμε. Εν πάση περιπτώσει, ενώ λοιπόν βρισκόμαστε σε αυτή την κατάσταση και ενώ συνεχίζει η Χεσμολάχ με συντονιστή Ιρανό που έχει έδρα τη Δαμασκό να κτυπάει το Ισραήλ αποφασίσει να κτυπήσει το κτίριο του προξενείου του Ιράν στην Δαμασκό, στο οποίο βρίσκεται ο στρατηγός των φρουρών της Επανάστασης, ο οποίος συντονίζει τη δράση των μονάδων και των τμήματων των πληρεξουσίων δηλαδή του Ιράν και στο Λίβανο και στη Συρία. Και τον σκοτώνει αυτόν και άλλους 6
στρατιωτικούς των φρουρών της Επανάστασης, συνολικά πόσα άτομα ήταν. Όμως, αυτή η ενέργεια, κατά την άποψή μου, δεν είναι απόφαση κάποιου στρατηγού. Γιατί μπορεί ένας στρατηγός πολεμάει, βρίσκεται στη μάχη, να πει είναι εκεί αυτός που μας προκαλεί ζημιές, σκοτώστε τον. Δεν είναι απόφαση στρατηγού, αυτή είναι πολιτική απόφαση. Διότι το να χτυπήσεις την πρεσβεία μιας άλλης χώρας σημαίνει ότι κάνεις ευθέως επίθεση στη χώρα. Είναι έδαφος του Ιράν το προξενείο, το ιρανικό προξενείο στην Δαμασκό. Κάποιοι μου λένε πώς λες είναι πρωτοφανές. Έγινε και στην πρεσβεία της Κίνας. Ακούστε, στον βομβαρδισμό του Βελιγραδίου, της Σερβίας. Σωστόν. Έγινε ένα τι χτυπήθηκε εκεί και δεν είχαμε ούτε ένα νεκρό. Εκεί έγινε στοχευμένα. Επειδή στην πρεσβεία της Κίνας υπήρχαν κάτι πιάτα τέτοια και έδιναν πληροφορίες, δορυφορικές φωτογραφίες ή άλλες πληροφορίες από υποκλοπές στο σερβικό στρατό, σερβικές ενόπλες δυνάμεις, χτύπησαν αυτές τις εγκαταστάσεις. Πάλι παραβίαση είναι, αλλά δεν υπάρχει κράτος. ΝΑΤΟ, σου λέει πάνε τραχαγύρευε. Ενώ εδώ είναι διαφορετικό, πολύ διαφορετικό. Χτύπησε ένα κράτος το έδαφος ενός άλλου κράτους. Ήταν ευθεία πολεμική ενέργεια του Ισραήλ εναντίον της Τεχεράνης. Η Τεχεράνη δεν μπορούσε να μην απαντήσει. Τώρα, γιατί αν δεν το έκανε, κατά την άποψή μου θα έχανε το λεγόμενο άξονα της αντίστασης. Θα του λέγανε τι κάνεις ρε εσύ, σε βαράει και δεν απαντάς και μας βάζεις εμάς να σκοτωνόμαστε. Άρα το βασάνισαν 13 μέρες να δουν τι και πώς και τι έκαναν. Προσέξτε για να ξέρουμε τι ακριβώς συνέβη. Επειδή δεν ήθελαν, κατά την άποψή μου αυτή είναι μια πολιτική απόφαση του βαθέως κράτους του Ισραήλ και του βαθέως αμερικανικού κράτους, διότι αν χτυπήσετε στο διαδίκτυο σχέδιο του Ισραήλ στα ελληνικά και στα αγγλικά για επίθεση στο Ιράν, θα δείτε ότι τα σχέδια υπάρχουν εδώ και χρόνια, ειδικά όταν ήταν την προηγούμενη φορά ο Νετανιάχου. Με τον Τραμπ συζητούσαν να βαρέσουν. Γι' αυτό έφυγε ο Τραμπ, απέσυρε την Αμερική από τη συμφωνία για τα πυρηνικά, για να λυθούν τα χέρια να τους κοπανίσει. Άρα δικαιούμαστε να πούμε ότι αυτή η απόφαση ήταν μια τέτοια απόφαση που αποσκοπούσε σε αυτό. Να παγιδεύσει το Ιράν, να απαντήσει, στη συνέχεια να ανταπαντήσει το Ισραήλ και να έρθει μετά η καταστροφή των πυρηνικών εγκαταστάσεων του Ιράν, διότι αυτό είναι το βασικό πρόβλημα του Ισραήλ. Αν κατορθώσει, αν συνεχίσει το πυρηνικό πρόγραμμα, αποκτήσουν τεχνογνωσία, έχουν στην καβάτζα και σχάσιμο υλικό έτοιμο και αποκτήσουν τελικώς πυρηνικά όπλα οι Ιρανοί όπως απέκτησε το Ισραήλ, τότε αλλάζουν όλα. Τότε αλλάζουν όλα στην περιοχή. Και προτού γίνει αυτός, να το προλάβουμε τώρα. Και επειδή είναι σε ένα τέλμα και επιχειρήσεις στη Γάζα, είναι ευκαιρία να χτυπήσουμε, να προκαλέσουμε αλυσιδωτές αντιδράσεις, βήμα προς βήμα να πάμε σε επέκταση, σε κλιμάκωση του πολέμου με το Ιράν, να υποχρεώσουμε, επειδή μόνο το Ισραήλ είναι δύσκολο να τα βγάλει πέρα με το Ιράν και όλους τους άλλους, να υποχρεώσουμε την Αμερική να σταθεί δίπλα μας, άσε τι δηλώνει ο Biden που το δήλωσε, να σταθεί δίπλα μας και έτσι Αμερική και Ισραήλ να κατορθώσουμε τέτοια πλήγματα, να επιφέρουμε τέτοια πλήγματα σε στρατηγικούς στόχους στο Ιράν που θα πλήξουν τη σταθερότητα, την πολιτική σταθερότητα και θα οδηγήσουν σε ανατροπή τους Αγιατολάδες. Αυτό είναι το σχέδιο κατά την άποψή μου, εκτίμηση κάνουμε. Όμως, επειδή είδε την παγίδα, αυτή την παγίδα την έχουν δει και οι Τούρκοι. Το είπαμε πριν γίνει η εισβολή. Όταν έκανα μια εκπομπή το Σάββατο το βράδυ, αυτό είπα. Το σχέδιο με τα 4 βήματα. Επειδή και οι Τούρκοι κάθονται σε αναμένα κάρβουνα αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Διότι βλέπουν να έρχεται η σειρά τους μετά το Ιράν. Τα είπαμε αυτά προτού. Εκεί λοιπόν οι Αγιατολάδες από τις 1 του μηνός που χτυπήθηκε το προξενείο τους μέχρι τις 13 το βράδυ, 14 το πρωί που ξεκίνησε η επίθεση, κάθεσαν και συζήτησαν με κάθε λεπτομέρεια το σχέδιο. Να κάνουν μια τέτοια επίθεση στο Ισραήλ που να θεωρείται το ισοδύναμο της επίθεσης στο προξενείο και να μην νομιμοποιείται με ή χωρίς εισαγωγικά το Ισραήλ να ανταπαντήσει. Και γι' αυτό
έκαναν το επιχειρησιακό κομμάτι αυτό που είδατε, θα τα πούμε μετά αμέσως τι και πώς, και 72 ώρες πριν ενημέρωσαν την Τουρκία, την Αίγυπτο και άλλες φιλικές χώρες και τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ακόμα και για το είδος της προσβολής. Δηλαδή, ότι θα επιχειρήσουν να χτυπήσουν μόνο στρατιωτικούς στόχους, όχι πολιτικούς στόχους, και ότι ο στόχος τους είναι, με αυτήν την ενέργεια, να προστατέψουν το κύρος της χώρας. Μας χτύπησαν, τους χτυπάμε και δεν θέλουμε κλιμάκωση. Και γι' αυτό πήγε ο διοικητής της CENTCOM, της κεντρικής διοίκησης, στο Ισραήλ, μετέφεραν και κάποια ειδικά συστήματα, γι' αυτό προετοιμάστηκαν αυτές τις 72 ώρες. Η πολεμική αεροπορία της Βρετανίας από τη βάση του Ακροτήρι, τα γαλλικά Ραφάλ που συμμετείχαν, η πολεμική αεροπορία της Ιορδανίας και ποιος άλλος είναι, είπαμε, και των ΗΠΑ της Αμερικής, 4 χώρες προετοιμάστηκαν και έτσι συμμετείχαν στην εξουδετερώση, σε όσο βαθμό μπορούσαν να το κάνουν, στην εξουδετερώση αυτής της πυραυλικής απειλής. Ορισμένοι λένε ότι είναι σικέ και τα λοιπά. Όχι. Δεν είναι καθόλου σικέ. Είναι αυτό που σας είπα. Το Ιράν ήθελε να διασφαλίσει ότι γίνεται κατανοητό και πιστευτό από εχθρούς και φίλους ότι δεν θέλει να ανοίξει τον πόλεμο στο Ισραήλ, απλά θέλει να δώσει οριοθετημένη απάντηση στην προσβολή στο προξενείο. Και αυτό έγινε. Τώρα, στην ουσία, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, Βρετανία και Γαλλία που εμπλέκονται, σαν να δικαιολογούν την επίθεση του Ιράν. Την καταδικάζουν μεν, αλλά τι λένε? Να μην απαντήσει το Ισραήλ. Δηλαδή σαν να δέχονται ότι είναι απάντηση στην επίθεση του Ισραήλ στο προξενείο στη Δαμασκό, το Ιρανικό προξενείο. Έτσι ερμηνεύονται τα γεγονότα, ούτε σικαία ούτε συμφωνημένα, τίποτα. Είναι ακριβώς αυτό. Επειδή το Ιράν θεωρεί ότι είναι παγίδα, για να μην πέσει στην παγίδα, ξεκαθάρισε 72 ώρες πριν ότι εγώ δεν θα κάνω το λάθος βήμα που θα δώσει την ευκαιρία στο Ισραήλ να απαντήσει. Λοιπόν, τώρα έχουμε στο Ισραήλ έγινε ένα πολεμικό συμβούλιο, εκεί υπήρχαν 2 τάσεις. Η μία τάση που ήταν βαράτε τώρα και η άλλη τάση που λέγατε παιδιά που λένε να το σκεφτούμε. Καθοριστικό ρόλο έπαιξε η παρέμβαση Biden, είχαν τηλεφωνική με τον Νετανιάχου και είπε, κοιτάξτε, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής δεν θα συνδράμουν, δεν θα συμμετέχουν σε μία επιθετική ενέργεια του Ισραήλ κατά του Ιράν. Κατά την άποψή μου αυτό τώρα είναι μία προειδοποίηση και μόνο, λόγια. Εάν γίνει πόλεμος Ισραήλ-Ιράν, όση ηνωμένη και να ρίξει ο Biden στο Ισραήλ, αν ξεκινήσει το πάρε δώσε, εννοώ το πολεμικό, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής θα πάρουν καθαρά ενεργό μέρος στον πόλεμο, όχι βοηθώντας το Ισραήλ, κτυπώντας το Ιράν. Αυτό για να μην κινδυνεύσει η εξάλειψη του Ισραήλ. Αυτή είναι η άποψή μου. Λοιπόν, αυτή είναι η γενική ανάλυση. Να δούμε λίγο τώρα για τα επιχειρησιακά. Επιχειρησιακά έχουμε κάποιες αναφορές και από την ιρανική πλευρά και από την Ισραηλινή. Να τις αναφέρουμε για να μην... Πάμε να δούμε. Αμερικανοί αναλυτές συνέκριναν τις ιρανικές τακτικές με τις τακτικές που χρησιμοποιούν οι Ρώσοι στην Ουκρανία. Δηλαδή, ένα μείγμα πυράβλων, μη επανδρομένων αεροσκαφών, βαλιστικών πυράβλων, δηλαδή εδάφους και πυράβλων κρούζ, με ένα χρονοδιάγραμμα, γιατί προσέξτε, κάνει 5-6 ώρες να φτάσει ένα μη επανδρομένο αεροσκάφος από το Ιράν στο Ισραήλ. Αδύνατο να μην το εντοπίσουν. Και να δίνεται η ευκαιρία, προσέξτε, τα αεροσκάφη της Βρετανίας, της Γαλλίας και της Αμερικής πέταξαν στον αέριο χώρο της Συρίας και του Ιράκ ως αεροσκάφη του συνασπισμού εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Λέει, έκαναν περιπολίες. Και κάποια στιγμή, να και ορισμένα μη επανδρομένα και πύραυλοι στον αέρα, τα εξουδετερώσαν. Σικέ ήταν αυτό. Οι άνθρωποι είχαν προειδοποιηθεί, γιατί θα μπορούσε να πει κανείς πώς πήραν άδεια και πήγαν. Υπάρχει ένα πρωτόκολλο σε συνεννόηση με τη Ρωσία να πετούν στον αέριο χώρο και της Συρίας και του Ιράκ. Και γι' αυτό έγινε όλη αυτή η ιστορία. Τώρα,
Αυτά λοιπόν κάνουν ένα χρονοδιάγραμμα. Ποιο θα πετάξει πρώτο? Θέλει 6 ώρες να φτάσει στο Ισραήλ. Ο βαλιστικός πύραυλος πόσο θέλει? Τόσο. Άρα θα τον εκτοξεύσω μετά από εκεί. Και η Κρούζ τόσο. Και έτσι γίνεται το χρονοδιάγραμμα που έχει ως στόχο, για να δούμε τι λέει το Ινστιτούτο για τον πόλεμο στις ΗΠΑ, για τη μελέτη του πολέμου. Προειδοποιεί για ανησυχητικές εξελίξεις στις γεωπολιτικές συγκρούσεις στη Μέση Ανατολή. Σύμφωνα με ανάλυση του Ινστιτούτου, οι ιρανικές επιθέσεις στο Ισραήλ έχουν εντυπωσιακές ομοιότητες με τις ρωσικές τακτικές που χρησιμοποιούν στη σύγκρουση στην Ουκρανία. Τέτοιες τακτικές θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για να καθοριστεί ο καλύτερος τρόπος να ξεπεραστεί η δυτική αεροπορική και πυραυλική άμυνα, αναφέρει και το γερμανικό περιοδικό Focus. Σύμφωνα με το αμερικανικό think tank, τα ιρανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη και η επίθεση με πυράβλους στο Ισραήλ δείχνουν ότι το Ιράν μαθαίνει από τους Ρώσους και από τους Χούθι να αναπτύσσει όλο και πιο επικίνδυνα και αποτελεσματικά πακέτα επίθεσης, έτσι λέγονται, εναντίον του Ισραήλ και των Ηνωμένων Πολιτειών. Έτσι, η πηγή έμπνευση σε εισαγωγικά για το Ιράν μπορεί να είναι οι πολιτοφυλακές Χούθι στην Ιεμένη. Χρησιμοποιούν συνδυασμούς ιρανικών μη επανδρομένων αεροσκαφών και πυράβλων ενάντια στα συστήματα αεράμινας και αντιπυραυλικής άμυνας των ΗΠΑ. Αυτό αφορά και τη δική μας φρεγάτα που είναι κάτω. Γεγονός που τους επιτρέπει να βελτιώνουν συνεχώς τις τακτικές επίθεσης. Επιπλέον, οι αναλυτές σημειώνουν παραλληλισμούς με τις ρωσικές ενέργειες. Το είπαμε. Όπως η Ρωσία, το Ιράν πειραματίζεται με ένα μείγμα βαλιστικών πυράβλων και πυράβλων Κρούζ, καθώς και ιρανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη για να κάνει τις επιθέσεις του πιο αποτελεσματικές και να υπερφορτώσει το σύστημα αεράμινας του Ισραήλ, ο λεγόμενος κορεσμός. Το πιο ανησυχητικό συμπέρασμα του Ινστιτούτου για τη μελέτη του πολέμου είναι η συνεχής χρήση ιρανικών μη επανδρομένων αεροσκαφών από πολλούς αντιπάλους των ΗΠΑ εν μέσω εμβάθυνσης των σχέσεων μεταξύ του Ιράν, της Ρωσίας, της Βόρειας Κορέας και της Κίνας, κάτι που μπορεί να συμβάλλει στη βελτιωμένη χρήση αυτών των συστημάτων. Αυτό δημιουργεί ένα ολοένα στενότερο δίκτυο αντιπάλων που υποστηρίζουν ο ένας τον άλλον και μαθαίνουν ο ένας από τον άλλον. Το Ιράν έστειλε μήνυμα στο Ισραήλ μέσω της Αιγύπτου σχετικά με την απάντηση που θα έχει το Ισραήλ αν επιτεθεί ξανά τώρα αν δώσει απάντηση δηλαδή εναντίον του Ιράν. Και λέει ότι έχουμε και στοιχεία, θα σας δώσω μετά στοιχεία. Παρόμοιο μήνυμα έστειλε η Τεχεράνη στις ΗΠΑ μέσω Τουρκίας. Έκαναν αγγελιοφόρο τον Φιντάν. Χθες το βράδυ το Ιράν απάντησε στο περιστατικό στο οποίο, προχθές το βράδυ έτσι, ή χθες το πρωί ας πούμε, που σκοτώθηκαν 7 Ιρανικοί στρατιωτικοί. Ενώ πολλές χώρες έκλεισαν τον αέριο χώρο τους μετά την Ιρανική επίθεση, η μόνιμη αντιπροσωπεία του Ιράν στον ΟΗΕ, συζητήθηκε το θέμα με έκτακτη σύσκεψη που ζήτησε το Ισραήλ, είπε το θέμα μπορεί να θεωρηθεί ότι έχει ολοκληρωθεί, λήξαν, δηλαδή μας έκαναν και τους κάναμε. Ωστόσο, εάν το Ισραηλινό καθεστώς κάνει ένα νέο λάθος, η απάντηση του Ιράν θα είναι πολύ πιο σκληρή. Μια νέα δήλωση ήρθε από το Ιράν μετά την επίθεση. Μιλώντας στην κρατική τηλεόραση, ο στρατηγός Μοχαμέτ Μπαγκερί είπε «Εάν το Ισραήλ αντιεπιτεθεί στο Ιράν, η αντίδρασή μας θα είναι πολύ μεγαλύτερη από την χθεσινή στρατιωτική επέμβαση». Ο Μπαγκερί προειδοποίησε επίσης τις ΗΠΑ να μην υποστηρίξουν το Ισραήλ. Δήλωσε ότι οι επιχειρήσεις ολοκληρώθηκαν με επιτυχία και είπε «Πιστεύουμε ότι η επιχείρηση πέτυχε το σκοπό της και δεν έχουμε καμία πρόθεση να συνεχίσουμε. Σας είπα, ήθελαν να δείξουν, μας κάνατε και σας κάναμε». Από την άλλη, σύμφωνα με ειδήσεις της Ιρανικής κρατικής τηλεόρασης, το Ιράν έστειλε μήνυμα στις ΗΠΑ μέσω Ελβετίας και μέσω Ελβετίας, προειδοποιώντας ότι οι αμερικανικές βάσεις θα γίνουν στόχοι εάν οι ΗΠΑ υποστηρίξουν το Ισραήλ σε μια επίθεση αντιπίνων. Το Ανώτατο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας του Ιράν αποφάσισε εάν απαντήσει το Ισραήλ, η ανταπάντηση του Ιράν να είναι δεκαπλάσιας ισχύος. Δηλαδή, εάν ο Νετανιάχου αποφασίσει να κλιμακώσει, εμείς θα απαντήσουμε με περισσότερους από 1.000 βαλιστικούς πύραυλους άπαξ με τη μία. Το Ισραήλ έδωσε στη δημοσιότητα, είδα ένα βίντεο που κάποια μηχανήματα επιδιόρθωναν το διάδρομο προσγείωσης στην αεροπορική βάση Νεβατίμ. Είδα και μία δορυφορική εικόνα που δημοσίευσαν ιρανικά μέσα,
που δείχνουν ότι έχει, κατά την άποψή μου, αυτά δεν είναι τίποτα. Με τσιμέντο ταχείας πήξεως αυτό τελειώνει μέσα σε ώρες. Δεν είναι μεγάλη ζημιά δηλαδή αυτή που είδα. Δορυφορικές εικόνες που τραβήθηκαν σήμερα από την αεροπορική βάση Νεβατίμ δείχνουν ζημιά στον διάδρομο προσγείωσης. Το Ιράν φαίνεται να απέφυγε να πλήξει τα υπόστεγα των F-35 για να μην αυξήσει υπερβολικά το κόστος για το Ισραήλ και να μην προκαλέσει την αντίδραση. Λένε οι Ιρανοί τώρα, έτσι, προσέξτε. Το Ιράν δημοσίευσε πλάνα από εκτοξεύσεις πυράβλων προς το Ισραήλ και λέει το εκτιμόμενο στρατιωτικό το κόστος της επιχείρησης. Ρίξαμε 110 βαλιστικούς πυράβλους, το κόστος είναι 30 με 35 εκατομμύρια δολάρια. 45 πυράβλους κρούζ, 4 με 7 εκατομμύρια δολάρια, 170 σαχέντ 136 μία πανδρομένα, 4,5 εκατομμύρια δολάρια. Σύνολο 62 εκατομμύρια δολάρια λένε, περίπου. Η Δύση, λέει, ξόδεψε 1,1 δισεκατομμύρια δολάρια για να υπερασπιστεί το Ισραήλ. Το Ισραήλ λένε ότι ξόδεψε 1,3 δισεκατομμύρια δολάρια για να αντιμετωπίσει. Τα ιρανικά μέσα αναφέρουν ότι δεν χρησιμοποιήθηκαν οι περιεχητικοί πύραυλοι στο πλήγμα που έκαναν, στην επιδρομή που έκαναν στο Ισραήλ. Οι ιρανικοί πύραυλοι αντιμετώπισαν Ισραηλινές αντιαεροπορικές άμυνες, αμερικανικά αμυντικά μέσα και μαχητικά στη Μέση Ανατολή, ιορδανικά μαχητικά, γαλλικά και βρετανικά μαχητικά. Το Ιράν έπληξε με επιτυχία την αεροπορική βάση Νεβατίμ, όπου βρίσκονται τα F-35. Οι στρατιωτικοί στόχοι ενάντια στο Ισραήλ επιτεύχθηκαν σύμφωνα με το Ιράν. Λένε οι Ιρανοί, χτυπήσαμε τα υψίπεδα του Γκολάν, την περιφέρεια Αράντ, την αεροπορική βάση Νεβατίμ και την αεροπορική βάση Ραμών. Το ABC News, το αμερικάνικο, επικαλούμενο ανώτερο αμερικανό αξιωματούχο, είπε ότι τουλάχιστον 9 ιρανικοί πύραυλοι διείσδησαν στο σύστημα αεράμενας του Ισραήλ και έπληξαν 2 αεροπορικές βάσεις. 5 πύραυλοι έπληξαν το Νεβατίμ, την αεροπορική βάση, προκαλώντας ζημιές σε ένα στρατιωτικό μεταγωγικό αεροσκάφο C-130. Εάν το Ιράν και η πληρεξούσιοι του αναλάβουν ενέργειες κατά τον ΗΠΑ ή περαιτέρω δράση κατά του Ισραήλ, προσέξτε το αυτό, το Ιράν θα θεωρηθεί υπεύθυνο, ανέφερε ο βοηθός πρέσβης των ΗΠΑ στα Ηνωμένα Έθνη, Ρόμπερτ Γουντ. Λέει, αν βαρέσετε ή εσείς είτε οι πληρεξούσιοι σας εμάς είτε το Ισραήλ, θα σας έχουμε υπεύθυνος. Είναι μια κλιμάκωση αυτή από τις ΗΠΑ. Αντιπρόσωπος των ΗΠΑ στα Ηνωμένα Έθνη. Το Ιράν απείλησε την αυσιπλοεία και πρόσφατα κατέλαβε ένα πορτογαλικό πλοίο. Το Συμβούλιο Ασφαλείας δεν πρέπει να επιτρέψει να μείνουν αναπάντητες αυτές οι ενέργειες. Θα συζητήσουμε πρόσθετα μέτρα για να λογοδοτήσει το Ιράν στα Ηνωμένα Έθνη. Ο μόνιμος αντιπρόσωπος της Ρωσίας τώρα στον ΟΗΕ, ο Βασίλη Νεμπένζια. Η Ρωσία καλεί όλα τα μέρη που εμπλέκονται στο επεισόδιο με την Ιρανική επίθεση να επιδείξουν αυτοσυγκράτηση. Καλεί το Ισραήλ να απόσχει από στρατιωτικές ενέργειες στη Μέση Ανατολή. Το Ιράν αντέδρασε λόγω της αδράνειας του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ μετά την επίθεση του Ισραήλ σε ιρανικές διπλωματικές εγκαταστάσεις στη Δαμασκό. Η Ρωσία θεωρεί απαράδεκτο ορισμένες δυτικές χώρες στο Συμβούλιο Ασφάλειας του ΟΗΕ να ελαχιστοποιούν τις βασικές αιτίες της κλιμάκωσης της σύγκρουσης στη Μέση Ανατολή. Η ΗΠΑ, το Ηνωμένο Βασίλειο και η Γαλλία αρνήθηκαν να επιβεβαιώσουν το απαραβίαστο των διπλωματικών αποστολών και οι συνέπειες αυτής της απόφασης είναι προφανείς. Λέει δηλαδή, επειδή δεν καταδικάσατε την επίθεση του Ισραήλ στη διπλωματική αντιπροσωπεία του Ιράν στη Δαμασκό, τώρα δεν έχετε δικαίωμα να καταδικάζετε, κάτι τέτοιο δηλαδή. Τώρα, είπαμε ότι οι χώρες της Μέσης Ανατολής, η Ρωσία και η Κίνα είναι επιφυλακτικοί στην καταδίκη του Ιράν, το Ιράν ή παίρνουν ίσες αποστάσεις. Καταδικάζουν το Ιράν, καταδικάζουν και την επίθεση στη Δαμασκό. Πάντως αυτό που πρέπει να που επαληθεύει αυτά που είπαμε στην εκπομπή του Σαββάτου το βράδυ, που είχε προηγηθεί της επίθεσης που κάναμε για τα 4 βήματα και φοβάται η Τουρκία ότι μετά το Ιράν θα έρθει η σειρά της. Η Τουρκία μέχρι στιγμής δεν έχει εκδώσει ανακοίνωση για την επίθεση, την πυραυλική επίθεση του Ιράν. Που σας πληροφορώ λοιπόν, επειδή το έψαξα σήμερα το θέμα, κάθονται σε αναμένα κάρβουνα. Γιατί? Διότι ο Ερντογάν έκανε ό,τι ακριβώς είχαν σχεδιάσει αυτοί
που σχεδιάζουν αυτό το σχέδιο της ευρύτερης Μέσης Ανατολής, έκανε ακριβώς σαν να τον ήταν εντολοδόχος τους εκεί πέρα. Δηλαδή, σκότωσε, έκαψε Κούρδους, διέκοψε τις ειρηνευτικές συνομιλίες με τους Κούρδους, μετέτρεψε το καθεστώς σε μονοκρατορικό, αυτός είναι η αρχή του παντός, διέλυσε την τουρκική οικονομία. Τώρα λοιπόν η Τουρκία δεν μπορεί να αντισταθεί στην υλοποίηση αυτού του σχεδίου και ξύνει τα μαλλιά του Ερντογάν. Σου λέει, τι γίνεται ρε παιδιά τώρα, τι κάνουμε? Λέμε στα ποντιακά, που κοινωνίζοντες κάθεται θα μάεται οντεσκούτε. Όποιος δεν προνοεί έρχεται αντιμέτωπος με μια σκληρή πραγματικότητα. Γι' αυτό δεν εξέδωσαν ακόμα ανακοίνωση. Και αυτά που ακούτε ότι η Τουρκία διεκδικεί διαμεσολαβητικό ρόλο κτλ, βάλτε τα στην άκρη. Δεν ήταν ποτέ πιο αδύναμη από ό,τι ήταν τώρα πολιτικά για να παίξει κάποιο ρόλο στην περιοχή. Ποτέ πιο αδύναμη. Κάποιο ρόλο έχει, σας είπα. Το πόσο δυνατή είναι φαίνεται από τη λειτουργία του ραντάρ, το οποίο στρέφεται εναντίον του Ιράν και υπέρ του Ισραήλ, στο οποίο Ισραήλ έχει βάλει, υποτίθεται, μετά το ξύλο που έφαγε από τον Γιο Ερμπακάν, 6%, 60 δήμους του πήρε, αλλά από τους 249 δήμους που έχασε, τους 200 τους έχασε ένεκα του Ερμπακάν. Γι' αυτό πιέστηκε και πήρε το εμπάργο εναντίον του Ισραήλ. Την ίδια στιγμή όμως επιτρέπει την λειτουργία του ραντάρ στη Μαλάτια, το οποίο έδωσε πολύτιμες πληροφορίες για την αντιμετώπιση της πυραυλικής απειλής. Λοιπόν, εκπρόσωπος της Αλγερίας στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Η ενέργεια του Ισραήλ στην επίθεση στο Ιρανικό προξενείο ήταν αυθαίρετη. Το Ισραήλ έκανε την κατάσταση στην περιοχή να φτάσει σε αυτό το σημείο. Προειδοποιούμε ενάντια την πολιτική, την διπρόσωπη πολιτική των ΗΠΑ. Οι πολιτικές πρέπει να είναι ίδιες για όλους. Όχι άλλα να ισχύουν για το Ιράν, άλλα για το Ισραήλ. Δεν είναι δυνατόν να επιτεθείς πρώτα στο έδαφος μιας χώρας και να το αντιμετωπίσεις με ψυχραιμία και μετά να συμπεριφέρεσαι διαφορετικά όταν απαντά αυτή η χώρα. Βρισκόμαστε σε ένα σταυροδρόμι, είτε τηρούμε το διεθνές δίκαιο, είτε μπαίνουμε στο χάος. Αυτά είναι μηνύματα για όλους, έτσι καταλαβαίνετε τι λέω. Οι χώρες της G7 καταδικάζουν την επίθεση του Ιράν στο Ισραήλ, σύμφωνα με την εφημερίδα The Hill της Βοστόνης. Οι ηγέτες των 7 πλουσιωτέρων χωρών καταδίκασαν την επίθεση του Ιράν στο Ισραήλ και έδειξαν πλήρη αλληλεγγύη και υποστήριξη προς το Ισραήλ. Με τις ενέργειές του, το Ιράν αποσταθεροποιεί περαιτέρω την περιοχή και κινδυνεύει να προκαλέσει μια ανεξέλεγκτη περιφερειακή αύξηση της έντασης. Αυτό πρέπει να αποφευθεί. Θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε για να σταθεροποιήσουμε την κατάσταση και να αποτρέψουμε περαιτέρω αύξηση εντάσεων. Απαιτούμε λοιπόν από το Ιράν και τους πληροεξουσίους του να σταματήσουν τις επιθέσεις τους και είμαστε έτοιμοι να αναλάβουμε περαιτέρω δράση τώρα και ως απάντηση σε περαιτέρω αποσταθεροποιητικές πρωτοβουλίες. Πάμε λοιπόν. Η εφημερίδα του Ισραήλ Γεντιόθ Αχρονόθ. Η Ορδανία αναχέτησε δεκάδες ιρανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη που κατευθύνονταν προς το Ισραήλ στη διάρκεια της νύχτας. Μία άνευ προηγουμένου πράξη συνεργασίας με το Ισραήλ. Το Υπουργείο Εξωτερικών του Ισραήλ χαρακτήρισε το Ιράν τη μεγαλύτερη απειλή για την περιφερειακή σταθερότητα και την παγκόσμια τάξη και είπε ότι η Τεχεράνη δεν πρέπει να αποκτήσει πυρηνικά όπλα. Αυτός είναι ο στόχος της απάντησης. Αν απαντήσει το Ισραήλ, αυτός είναι ο στόχος. Το Ισραήλ θα απαντήσει στην επίθεση του Ιράν εντός 24 ωρών, αναφέρει η Wall Street Journal, επικαρούμενοι Αμερικανούς αξιωματούχους. Ανατρέπεται αυτό γιατί έχουμε δεύτερο πολεμικό συμβούλιο. Το Ιράν λέει ότι η στρατηγική υπομονή έχει τελειώσει και ότι οποιοδήποτε νέα Ισραηλινή επίθεση θα αντιμετωπιστεί με άμεση απάντηση από το Ιράν. Η Βουλή των Αντιπροσώπων των ΗΠΑ θα προσπαθήσει να εγκρίνει πρόσθετο πακέτο βοήθειας για το Ισραήλ την επόμενη εβδομάδα. Σύμφωνα με το Reuters. Ο πρόεδρος της Βουλής δεν διευκρίνησε αν θα εξεταστεί το θέμα της βοήθειας προς την Ουκρανία. Αυτά νομίζω ότι τις γενικές γραμμές και τα στρατηγικά και τα επιχειρησιακά τα καλύψαμε. Να περάσουμε στις ΗΠΑ. Σήμερα είναι μια δύσκολη μέρα για τον Ντόναλντ Τραμπ. Ο Ντόναλντ Τραμπ κάθεται στο εδόλιο, όχι δόλιο, στο εδόλιο του κατηγορημένου. Αλήθεια, από πού βγαίνει αυτή η λέξη ρε παιδιά? Τώρα κάποιος θα ψάξει να μας το γράψει. Εδόλιον λοιπόν του κατηγορημένου, για την υπόθεση της κοπέλας αυτή που τον χαλάρωνε, η οποία της πλήρωσε ο δικηγόρος του, ο κύριος Κοέν, $100.000 από ένα λογαριασμό εταιριών του Τραμπ το 2016
τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου για να μην βγει να μιλήσει και να το εκμεταλλευτούν οι δημοκρατικοί κτλ. Αυτό λοιπόν η υπόθεση δεν ξέρω με ποιον τρόπο έπεσε στα δίχτυα της δικαιοσύνης. Ο Κοέν, για να μην πει φυλακή, αναγκάστηκε να ομολογήσει και τώρα την έχει δύσκολα ο Τραμπ, ο οποίος το χαλάρωμα το πλήρωσε με $100.000, τώρα δεν ξέρουμε πόσο ακόμα θα πληρώσει, κινδυνεύει με φυλάκιση 4 ετών. Είναι σημαντικό το θέμα και μάλιστα γίνεται εν μέσω προεκλογικής περίοδου. Τι να κάνουμε παιδιά, όταν είναι και εδώ ισχύει το που κοινωνίζοντας κάθεται θα μάεται ο εντεσκούτε. Κάθε ενέργεια, όταν έχεις κατά νου να κυβερνήσεις την μεγαλύτερη δύναμη του κόσμου, πρέπει να μετράς κάθε ενέργεια που κάνεις. Ιδάλλως τη βρίσκεις μπροστά σου. Λοιπόν, περάσουμε τώρα στο τελευταίο θέμα, που είναι το θέμα της Ρωσία-Ουκρανία, που σχετίζεται όμως και με το θέμα του Ιράν. Παρέλειψα να μιλήσουμε για το στρατηγικό ζήτημα που λέγεται σχέδια του Ισραήλ και τον ΗΠΑ κατά το Ιράν. Εάν τελικώς επιχειρηθεί μια πολεμική αναμέτρηση Ισραήλ, Ηνωμένων Πολιτειών και Ιράν, εκτιμώ ότι θα ιτηθεί το Ιράν. Εκτίμηση κάνουμε, έτσι, δεν λέμε τώρα, δεν έχουμε όλα τα δεδομένα για να βγάλουμε και να είμαστε 100% σίγουροι, εκτίμηση κάνουμε. Εάν λοιπόν από αυτή την ήττα, στη συνέχεια αυτής της ήττας ή ως αποτέλεσμα αυτής της επιχείρησης επιχειρηθεί η εγκαθίδρυση στρατηγικής επιρροής των ΗΠΑ στο Ιράν, θα πρέπει να θεωρούμε βέβαιο ότι θα αντιδράσει και η Ρωσία και η Κίνα. Η δυνατότητα αντίδρασης της Ρωσίας είναι μειωμένη γιατί έχει πληγωθεί και έχει αιμορραγήσει από τον πόλεμο στην Ουκρανία. Της Κίνας δεν ξέρουμε. Πάντως αυτό το ενδεχόμενο να αντιδράσουν σε μια τέτοια ενέργεια, κίνηση, να εγκαθιδρύσουν στρατηγική επιρροή σε αυτήν την τεράστια σημασίας χώρα και περιοχή με απίστευτους πλουτοπαραγωγικούς πόρους, αλλά και στρατηγική σημασίας ως χώρος, αυτό θα έχουμε αντίδραση της Κίνας και της Ρωσίας, που αυτή η αντίδραση κανείς δεν ξέρει με ποιον τρόπο θα εκδηλωθεί και πού θα πάει. Ο άνθρωπος που είναι ο πόλεμος στη Λωρίδα της Γάζας έβαλε στο περιθώριο τον Ζελένσκι και το Ουκρανικό σε μεγάλο βαθμό. Τώρα τα Ιρανο-Ισραηλινά βάζουν ακόμα μεγαλύτερο στο περιθώριο, πιο βαθιά στο περιθώριο τον Ζελένσκι. Στεναχωρημένος είναι ο άνθρωπος. Για να δούμε τι είπε. Ο Ζελένσκι ζήτησε βοήθεια από τη ΣΥΠΑ μετά την Ιρανική επίθεση. Η Ουκρανία καταδικάζει την επίθεση του Ιράν στο Ισραήλ που χρησιμοποίησε ντρόν και πυράβλους Σαχέτ. Ντρόν, πυράβλους και μη επανδρομένα Σαχέτ. Οι ενέργειες του Ιράν απειλούν ολόκληρη την περιοχή και τον κόσμο, όπως και οι ενέργειες της Ρωσίας. Τα λόγια δεν σταματούν τα ντρόν, ούτε αναχαιτίζουν πυράβλους. Μόνο η απτή βοήθεια μετράει. Η βοήθεια που περιμένουμε. Είναι κρίσιμο το Κογκρέσο των ΗΠΑ να λάβει τις απαραίτητες αποφάσεις για να ενισχύσει τους συμμάχους της Αμερικής σε αυτή την κρίσιμη στιγμή. Η Ουκρανία χρειάζεται τη βοήθεια των συμμάχων που δόθηκε στο Ισραήλ. Για προσέξτε, ο πρόεδρος της Ουκρανίας Ζελένσκι δήλωσε σήμερα ότι η χώρα του χρειάζεται τη βοήθεια των συμμάχων για να αμυνθεί έναντι των ρωσικών αεροπορικών επιδραμών, με τον ίδιο τρόπο που το Ισραήλ βασίστηκε στους συμμάχους του για να αντιμετωπίσει τις απειλές. Όλος ο κόσμος έχει δει ότι το Ισραήλ δεν αμήνεται μόνο του, αλλά οι πυραυλικές απειλές αντιμετωπίστηκαν από κοινού από τις συμμαχικές δυνάμεις. Δηλαδή λέει, όπως συμμετείχατε ενεργά στο να αντιμετωπίσει το Ισραήλ τις πυραυλικές επιθέσεις, ελάτε και σε μένα. Εδώ υπάρχει μια διαφορά όμως, ότι το Ιράν δεν είναι Ρωσία και ότι η πιθανή εμπλοκή όλων αυτών των χωρών με τέτοιο τρόπο έναντι της Ρωσίας θα οδηγήσει σε εμπλοκή ΝΑΤΟ και Ρωσίας και καταλαβαίνετε αυτό τι σημαίνει. Σημαίνει παγκόσμιο πόλεμο. Ο μόνιμος εκπρόσωπος της Ρωσίας στον ΟΗΕ, Βασίλη Νεμπένζια, δήλωσε
απευθυνόμενος στις δυτικές χώρες, είπε: ετοιμαστείτε για τη στιγμή που το μόνο θέμα θα είναι η συνδικολόγηση της Ουκρανίας, για να μιλήσουμε μόνο γι' αυτό. Ο Πούτιν, ο James Σταυρίδης, στην εφημερίδα The Hill έγραψε ένα κείμενο που λέει: δεν πρόκειται να σταματήσει ο Πούτιν αν δεν το σταματήσουμε εμείς. Είμαστε σε αδιέξοδο, πρέπει να δοθεί η βοήθεια από τη ΣΥΠΑ για να σταματήσουμε τη Ρωσία. Δεν είναι μεγάλο το ποσό, λέγει, για τις ΗΠΑ, πρέπει να αποδεσμευτεί, διότι ιδάλλως ο Πούτιν θα καταλάβει ένα μεγάλο μέρος της Ουκρανίας. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Προσπαθήσαμε να καλύψουμε και τα άλλα θέματα, αλλά κυρίως το θέμα, νομίζω ότι καλύψαμε σε μεγάλο βαθμό, διευκρινίσαμε τα επιχειρησιακά και τα γεωπολιτικά και τα στρατηγικά και περιμένουμε πώς θα αντιδράσει το Ισραήλ. Εδώ είμαστε να σε ενημερώνουμε και άμα χρειαστεί θα κάνουμε και έκτακτο, αν δούμε κάτι που έχει σημασία. Λοιπόν, να είστε όλοι και όλοι καλά. Γεια σας.